θα ακούσετε μερικά τραγούδια φυλακής από ένα τμήμα χοροδίας των γυναικείων φυλακών Αβέροφ. Τη λησμονιά προσπαθούμε να προλάβουμε τραγουδώντας σήμερα αυτά τα τραγούδια. Να τα σώσουμε από τη λύθη θέλουμε και να τα παραδώσουμε στα νέα παιδιά που αποδείξανε πως ξέρουνε και αυτά να μάχονται και αυτά να τραγουδάνε. Μας πιάσανε όταν ήμασταν 17, 20, 22 χρόνων. Ακόμη και παιδιά 12,5 χρόνων φέρανε στη φυλακή, δικασμένα από έκτακτα στρατοδικεία. Στα κακουριοδικεία και στρατοδικεία που μας έσερναν δεν απαρνηθήκαμε τους αγώνες, τα ιδανικά μας, την πίστη μας. Και γι' αυτό όσες δεν μας πήγανε στο εκτελεστικό απόσπασμα μας κράτησαν 4, 5, 10, 15 χρόνια στα μπουντρούμια και καταστρέψανε τα σπίτια μας, το μέλλον μας, την υγεία μας, τη ζωή μας. Μέσα από εκεί η ελεύθερη ψυχή μας τραγούδισε. Τα χρόνια του 1948-49 είναι από τα πιο ματωμένα για τους αγωνιστές της αντίστασης. Τα στρατοδικεία που στήθηκαν σε όλη την Ελλάδα στέλναν συνέχεια στα εκτελεστικά αποσπάσματα τα καλύτερα παιδιά της πατρίδας μας. Για την Ανάστασή σου, λαέ μας, όλα τα δίνουμε κάθε στιγμή. Άλλοι στις μάχες, εμείς στα κελιά μας, του
τόσο μας παίρνουν και μία αύριο μπορεί δική μου η σειρά. Γεια σας αδέρφια, στερνό μας τραγούδι, γεια σας αδέρφια, θα έρθει η λευτεριά. Και κάθε τόσο ας παίρνουν και μία εμάς θα θερμένη αυτός ο σκοπός. Ζήτω το δίκιο μας, ζήτω η νίκη, νιες παλικάρια τραβάμε μπρος. Ζήτω το δίκιο μας, ζήτω η νίκη, νιες παλικάρια τραβάμε μπρος. Νιες παλικάρια τραβάμε μπρος. Το Μάη του 1948 έγινε η πρώτη μεγάλη μεταγωγή κρατουμένων γυναικών από τις φυλακές Αβέροφ στις φυλακές της Πάτρας για λόγους αποσυμφόρησης. Οι γυναίκες της πρώτης αυτής μεταγωγής μας αποχαιρέτησαν τραγουδώντας ένα δημοτικό τραγούδι που στο σκοπό του τέριαξαν δικούς τους στίχους. Ο φοίνικας που αναφέρουν στο τραγούδι τους ήτανε το μοναδικό δέντρο της φυλακής και βρισκότανε στο κέντρο της αυλής. Γύρω από αυτό το φοίνικα χορεύανε οι κοπέλες που φεύγανε για εκτέλεση και τραγουδούσανε το «Έχε γιά καημένε κόσμε». Αφήνουμε τη φυλακή, σε φυλακή θα μπούμε κι από καινούρια σίδερα καινούρια αυγή θα δούμε. Γεια σας, χαρά σας αδερφές που μένετε εδώ πέρα, μη λησμονάτε οι δρόμοι μας, θα ανταμωθούν μια μέρα. Αφήνω για στο φοίνικα που δρόσεις αδερφούλες και κάτω απ' τα γυρτά κλαριά χορέψανε σταθούλες. Κι εσείς μπουντρούμια σκοτεινά που ήλιους μέσα κλείτε, θα λιώσουμε τα σίδερα κι εσείς θα φωτιστείτε. Γεια σας, χαρά σας αδερφές που μένετε εδώ πέρα, μη λησμονάτε οι δρόμοι μας, θα ανταμωθούν μια μέρα. Μη λησμονάτε οι δρόμοι μας, θα ανταμωθούν μια μέρα. Στις 26 Αυγούστου το 1948 εκτελέσανε την καθηγήτρια των μαθηματικών Ισμήνη Σιδηροπούλου. Ήτανε 28 χρόνων. Η εκτέλεσή της, που ήτανε από τις πρώτες, συγκλώνησε όλη τη φυλακή. Christa
μακριά απ' του σπιτιού τη χαρά, καρτερούν την ολόφωτη μέρα, που τον πόνο θα διώξει μακριά, καρτερούν την ολόφωτη μέρα, που τον πόνο θα διώξει μακριά. Με δάκρυα γεμισόλιγη κι αν μάτωσε η κάθε αυγή, μέσα απ' τον πόνο της η φορά, δεν θα βγει η μια ζωή και η χαρά. Κι αν είναι κουρασμένη η μορφή μας, κι αν είναι η όψη σκληρή, είναι πάντα τραγούδι πνοή μας, που αντιχάει σε όλη τη γη. Είναι πάντα τραγούδι πνοή μας, που αντιχάει σε όλη τη γη. Με δάκρυα γεμισόλιγη κι αν μάτωσε η κάθε αυγή, μέσα απ' τον πόνο της η φορά, δεν θα βγει η μια ζωή και η χαρά. Οι κρατούμενες φιλόλογοι και οι δασκάλες δεν άφησαν αγράμματη στη φυλακή καμιά γυναίκα, όποιας ηλικίας.
πόντας μας το χάδι τους το τρυφερό. Κοιμούνται τα παλιά σε κάθε μας φουρτούνα, πρώτες στο χώρο μας βάζουν τα γυαλιά. Σε κάθε μας φουρτούνα, πρώτες στο χώρο μας βάζουν τα γυαλιά. Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά ξυπνούσε η φυλακή με τα καινούρια μας κάλαντα που τέριαζαν οι κρατούμενες. Όταν άρχιζε το επισκεπτήριο, η χοροδία μας ανέβαινε ψηλά πάνω στο αναρωτήριο που τα παράθυρά του βλέπανε στον έξω από τη φυλακή χώρο, εκεί που περίμεναν οι επισκέπτες μας, και τα τραγουδούσαμε και για αυτούς. Είδαμε και φαντάρους που φύλαγαν σκοπιά στα φυλάκια, να ρίχνουν μια ματιά εναγύρω τους, και όταν σιγουρεύονταν πως δεν τους έβλεπε κανείς, μας χειροκροτούσαν. Χριστούγεννα, χαράς γιορτή, σημαίνουν οι καμπάνες, γλυκόστιχα αγκαλιάζονται, παιδιά με τις μανάβες. Χριστούγεννα γιορτάζουμε πίσω απ' τα σίδερα μας, μακριά απ' αδέρφια και γονείς, μακριά από τα παιδιά μας. Στη φυλακή γιορτάζουμε με μια καρδιά, μια σκέψη, πως δεν θα αργήσει ελευθεριάς μέρα για μας να παίξει. Θα φύγει τούτη άνοιξη, θα έρθει κι άλλος χειμώνας, και εμείς θα μείνουμε φρουροί εκεί που θέλει ο αγώνας. Του χρόνου να γιορτάσουμε μακριά απ' τη φυλακή μας, μας καρτερούν τα σπίτια μας, προσμένουν οι δικοί μας, και θα ανατείνει πιο λαμπρός ο ήλιος στη γαλήνη, και τα πουλιά γλυκόλαλα θα ψάλουν την ειρήνη. Στον ουρανό και στη στεριά, στη θάλασσα στα μάκρη, τραγούδια θα νικήσουνε στην πλάσια Πατριτσάκη. Τραγούδια θα νικήσουνε στην πλάσια Πατριτσάκη. Μακριά ροδίζει η Ανατολή, κάθε κλονί και ένα πουλί. Πανηγυρίζει η φύση το νιόχρονο που θα αρχίσει. Με τη σκαμπάνα στη βουή χαράζει μέρα γιορτινή. Η αρχή του νέου χρόνου, και τότε και το τέλος κάθε πόνου. Ερυθριά και μνήματα στέλνουν χαράς μηνύματα. Πώς θα σωθεί το δάκρυ μες στην πλάσια Πατριτσάκη. Γιορτάζουμε στη φυλακή με ένα πόρτο, μια ευχή. Χαρά παντού να ανθίσει, της ειρήνης ο ύμνος να αντικήσει. Ευχόμαστε στην καθενιά, μες στην καινούρια τη χρονιά, στο σπίτι να γυρίσει, και χαράς ζωή να αρχίσει. Με την καινούρια τη χρονιά, παντού ειρήνη και χαρά.
Αρχίζει αλήθεια σαν παραμύθι από αυτά που έλεγε η γιαγιά, πως απ' τα σίδερα και τον πόνο θα έρθει μια μέρα η λευτεριά. Χαριτενιές γριούλες παιδιά, θα έρθει κι αλήθινη χαρά. Αυτό που λέει το παραμύθι θα γίνει αλήθεια μια φορά. Πως απ' τα σίδερα και τον πόνο θα έρθει μια μέρα η λευτεριά. Το καρναβάλι κίνησε μπήκε μπες τους θαλάμους τριγυρνά. Φέρνει το γλέντι και το τραγούδι, τις μικρές πέρα τις πετά. Χαριτενιές γριούλες παιδιά, θα έρθει κι αλήθινη χαρά. Αυτό που λέει το παραμύθι θα γίνει αλήθεια μια φορά. Πως απ' τα σίδερα και τον πόνο θα έρθει μια μέρα η λευτεριά. Το καρναβάλι δεν θέλει σίδερα, θέλει ελευθεριά προσφιά. Μα στην ψυχή μας κλείνουμε κόσμους που φτερουγίζει η λευτεριά. Χαριτενιές γριούλες παιδιά, θα έρθει κι αλήθινη χαρά. Το λέει πάντα το παραμύθι, θα γίνει αλήθεια μια φορά. Πως απ' τα σίδερα και τον πόνο θα έρθει μια μέρα η λευτεριά. Πως απ' τα σίδερα και τον πόνο θα έρθει μια μέρα η λευτεριά. Τον Αύγουστο του 1952 επιστρέφουν οι γυναίκες από τις φυλακές της Πάτρας στις φυλακές Αβέροφ. Την επιστροφή τους την τραγουδάνε με δικούς τους στίχους σε γνωστό σκοπό. Με θλίψη
τα χόρτα γίνει ματιά. Πάτρα, πάτρα, σ' αφήνουμε και πάμε, άλλοι σίδερα εμάς καρτεράνε, στα χείλη το γέλιο πάντα θα ανθεί, γιατί οι καρδιές μας σίδερα έχουνε πια γεννή. Από χαρά δακρύζουν τα μάτια που βλέπουμε σας αδερφές, στο φοινικά που τόσα θυμίζει, χτυπάν όλων οι καρδιές. Πάτρα, πάτρα, σ' αφήσαμε και πάμε, με θάρρος και πίστη τη ζωή μας κατακτάμε. Δεν μας τρομάζουν μπόρες και αυλοί, χήμαροι γινήκαμε για μια νέα ζωή. Δεν μας τρομάζουν μπόρες και αυλοί, χήμαροι γινήκαμε για μια νέα ζωή. Το «Έχε γιά καημένε κόσμε» το τραγουδάμε στη μνήμη των γυναικών που εκτελέστηκαν. Μέσα σε αυτές και οι 17 κοπέλες από τις φυλακές Αβέροφ τα χρόνια του 1948-49. Θα ακούσετε τα ονόματά τους και τα τελευταία τους λόγια που μας είπανε φεύγοντας ή που μας γράψανε από το κελί της απομόνωσής τους. Όλες φύγανε με το όραμα ενός κόσμου ειρηνικού, δίκαιου και ευτυχισμένου, και σε αυτό το ιδανικό πιστεύοντας δώσανε τη ζωή τους. Σταθούλα Λεβέντη. Και οι Έλληνες δεν ζουνε δίχως την ελευθεριά. Βαρβάρα Κεμπεσίδου. Είμαι περήφανη που δίνω τη ζωή μου για την πατρίδα και το λαό. Ανθούλα Βασιλιάδου. Γιατί? Αναστασία Χαντζιπαύλου. Αλλάχ, ψωμί και νερό μου ζητήσαν κι έδωκα. Κακό αυτό, αλλάχ. Ματίνα Πλατογιάννη. Μένουν ορφανά 3 μικρά παιδιά. Ισμήνη Σιδηροπούλου. Μορφωθείτε για να είσαστε πιο χρήσιμοι. Άννα Γεβρέκη. Μα αυτό είναι μεγάλη αδικία. Βαΐτσα Πλιάγκα. Έχω ένα Λεβέντη γιο. Θα το δείξει πόσο πολύ μ' αγαπάει. Θεοδόρα Δαβέτα.
Εμπρός Ελλάς για την Ελλάδα. Γεωργία Πολυγένους. Μάνα μου, με σκοτώνουνε γιατί αγάπησα πολύ τους ανθρώπους. Μαρία Ρέπα. Το αίμα μου είναι πολύτιμο. Είναι πολύ ακριβό, χαμένο δεν πάει. Ματίνα Παπαδιαμαντοπούλου. Αχ, τι όμορφο ξημέρωμα, το τελευταίο της ζωής μου. Μέρη Λεοντιάδου. Αν είναι να χορτάσει ο κόσμος το ψωμί, ας πάω κι εγώ. Νίκα Μαρτοπούλου. Γεια χαρά. Σας αφήνω με χαρά γιατί έκανα το καθήκον μου. Έλλη Σβόρου. Πεθαίνω για αυτούς που με μισούν, για να με θυμούνται πάντα αυτοί που μ' αγάπησαν. Δήμητρα Κορυδαλή. Γεια σου Ελλάδα. Γεια σας Έλληνες. Λαμπρινή Καπλάνη. Θα κλείσω όλους τους τάφους. Είμαι η τελευταία. Και τα τελευταία λόγια της ζωής της που είπε στο απόσπασμα, όπως μας είπε υπάλληλος της φυλακής που ήταν στην εκτέλεση. Είμαι εργάτρια και είμαι περήφανη που δεν πρόδωσα την εργατική τάξη. Αγωνίστηκα για να έρθουν καλύτερες μέρες για όλους τους εργαζόμενους και για σας που με σκοτώνετε. Είσαστε όλοι αδέρφια μου. Ζήτω η Λευτεριά. Γεια σας. Στη στεριά δε ζει το ψάρι, ούτε ανθώ στην